θα σας δείξω μόνο την πάστα τώρα. Μπορείτε να βάλετε γύρω-γύρω κορδόνι, δαντέλα, μεταλλικά αντικείμενα, ό,τι θέλετε. Η πάστα είναι εύκολη λύση. Αυτή είναι η πάστα, είναι μεταλλική και τη βάζουμε με το σπάτσουλα. Εγώ τώρα θα τη βάλω απάνω, γιατί θέλω να έχει ανάκυφο. Και θα το βάλω με πάνω για να κρύψει. Και μετά βέβαια, πάνω στην πάστα, μπορείτε να συνεχίσετε τη σκουριά, αν θέλετε. Να μην φαίνεται το χρώμα από την πάστα. Μπορείτε να θέλετε να έχει απλώς ανάγλυφο κάτω από τη σκουριά. Δηλαδή να συνεχίσετε πάλι το χρώμα. Εγώ αυτό θα έκανα σε αυτό. Χρυσό περίγραμμα συνήθως. Αλλά γίνεται έτσι ωραίο, κρύβει τις αρτέλειες και μετά με το χρώμα αυτό που βάλαμε θα γίνει τέλειο πάνω. Η πάστα έχει διάφορα χρώματα. Ναι, θα σας πει ο κύριος Νίκης. Βασίλη, πόσα χρώματα έχει η πάστα? Είναι εκείνα εκεί στα βαζάκια, το πράσινο, το ροζ. Πρέπει να δούμε όλα τα υλικά, να δούμε από κοντά, έτσι, να έχετε χρόνο. Και μια θέλει μπορεί να σηκώνεται και να βλέπει την εφαρμογή, έτσι, πρέπει να... Τώρα μπορώ να τους σηκώσω, να έχεις στεγνώσεις σχεδόν. Εγώ απλώς με σπάτσουλα, αλλά και με μια λεξιλάκι και κάνετε τη δουλειά σας. Και βάζουμε πόλη. Το βερνίκι στο τέλος με τι το περνάμε, με τι... Πινέλο. Εγώ χρησιμοποιείτε και με σφουγγαράκι να περνάτε βερνίκι, όπως σας βολεύει. Εγώ βερνίκι δουλεύω μόνο πινέλο. Μόνο. Αδιάρρητο βέβαια το βερνίκι, Μία εγκατεύθυνση. Ποιο το βερνίκι, σας το βερνίκι. Ναι, πάντα στην ίδια κατεύθυνση. Εκτός στην αρχή που μπορείτε να κάνετε criss-cross, δηλαδή έτσι, να περνάτε και μετά να περνάτε έτσι. Αλλά μετά όσες crosses βάζετε, πρέπει να έχετε όμοιο αποτέλεσμα. Καλό είναι μία κατεύθυνση πάντα. Αλλά τις πρώτες δύο μπορείτε και να το κάνετε έτσι στο criss-cross αυτό. Λοιπόν, αυτή είναι η πάστα και όπως βλέπετε, εύκολο μπαίνει και κρύβει τις αρτέλειες. Εμένα δεν θέλω να το κρατήσω αυτό το χρώμα. Εγώ μετά θα συνεχίζω, θα βάλω λίγο ταινία να προστατεύσω την εικόνα μου και μετά θα το συνεχίσω με τη σκουριά. Αυτό θα ήθελα να το κάνω στο σπίτι. Αλλά τώρα, σας δείξω μόνο. Αυτό τώρα στεγνώνει σε περίπου... Πρέπει να στεγνώνει περίπου σε 3 ώρες μπορείτε να το πιάσετε. Μόνο του. Ναι, δεν κάνετε τίποτα, το αφήνετε και στεγνώνει στον αέρα. Το σεσουάρ εδώ δεν το χρησιμοποιούμε. Ναι, βέβαια, μπορείτε, βέβαια. Απλώς αν θέλετε να το αφήσετε περίπου μπορείτε να το πιάσετε σε 3 ώρες. Ανάλογα βέβαια πώς θα έχετε βάλει. Εγώ έχω βάλει πολύ για να έχει έτσι ένα ωραίο ανάγλυφο και αυτό μετά θα βαφτεί με σκουριά. Αυτό είναι την τεχνική στο μπουκάλι, αν σας αρέσει αυτό. Νομίζω είναι το αποτέλεσμα εντυπωσιακό και είναι κάτι διαφορετικό από το συνηθισμένο ρομαντικό, το shabby chic, αυτά. Δημιουργείται πολλά πράγματα με τα μεταλλικά χρώματα. Να θέλετε. Αυτό. Αυτό για το μπουκάλι. Δεν συνεχίζω. Συνεχίζω.